Δόκτωρ Άννα Αχιλλεούδη. Η γυναίκα. Η γιατρός. Η σύζυγος. Η μητέρα. Η γιαγιά. Ένας σπουδαίος άνθρωπος που το όνομά της έχει ταυτιστεί με τον αγώνα κατά του καρκίνου. 1984. Διαγιγνώσκεται με καρκίνο του μαστού. Ένα ταξίδι δύναμης αρχίζει. 1986. Το δημιούργημα ενός ονείρου. Μαζί με μια μικρή ομάδα ασθενών και φίλων ιδρύει τον Παγκύπριο Σύνδεσμο Καρκινοπαθών και Φίλων Πασικάφ. Αντιμετωπίζουν το κοινωνικό στίγμα, την άγνοια και εκπέμπουν δύναμη και ελπίδα για ζωή. Η πρώτη μάχη κατά της προκατάληψης κερδίζεται, ενώ παράλληλα δημιουργείται το Ογκολογικό Κέντρο Τράπεζας Κύπρου. 1998. Πρωτοστατεί και δημιουργεί την ομάδα κίνησης αντιμετώπισης καρκίνου του μαστού, η οποία μετεξελίσσεται στη Europa Donna Κύπρου. Ο καρκίνος δεν έχει ηλικία, φύλο, εθνικότητα. Σου χτυπά την πόρτα εκεί που δεν το περιμένεις. Και οι ανάγκες των ασθενών τεράστιες. Μαζί με άλλους συνοδοιπόρους μεγαλώνουν την ομάδα Πασικάφ και προσφέρουν για πρώτη φορά στην Κύπρο δωρεάν υπηρεσίες και προγράμματα για τους ασθενείς. Ενημερώνουν και ενημερώνονται και διοργανώνουν εκστρατείες πρόληψης και συνέδρια. Απλός κόσμος και οργανώσεις αγκαλιάζουν και στηρίζουν με κάθε μέσο το έργο τους. Ο αγώνας κατά του καρκίνου είναι σήμερα υπόθεση όλων μας. Η εμπειρία και η πορεία της Δόκτωρα Αχιλλεούδη γίνονται μάθημα ζωής. Ως χαρί εν άνθρωπος όταν άνθρωπος ή.